Δύο ημέρες μετά τη διεξαγωγή των αυτοδιοικητικών εκλογών στην Τουρκία, οι ισχυρισμοί για νοθεία αναζωπηρώνουν την ένταση στη χώρα. Στην Άγκυρα, η αστυνομία έκανε ρήψεις νερού εναντίον υποστηρικτών της αντιπολίτευσης που συγκεντρώθηκαν έξω από το κτίριο του Ανώτατου Εκλογικού Συμβουλίου. Ισχυρίζονται ότι ο νέος δήμαρχος, μέλος του κυβερνώντος κόμματος, κέρδισε μετά από νοθεία στην κάλπη. Η διαφορά από τον αντιπαλό του δεν ξεπέρασε το 1%. Το Ρεπουμπλικανικό Λαϊκό Κόμμα κατέθεσε προσφυγή επίσημα στο Ανώτατο Εκλογικό Συμβούλιο για παρατυπίες στα αποτελέσματα της πρωτεύουσας. Η αντιπολίτευση ζητά άλλωστε επανακαταμέτρηση των ψήφων όχι μόνο στην Άγκυρα, αλλά και σε άλλες πόλεις της Τουρκίας. Σύμφωνα με πληροφορίες, στη Γιάλοβα ξεκίνησε ήδη επανακαταμέτρηση. Το Ανώτατο Εκλογικό Συμβούλιο δήλωσε ότι δεν θα ανακοινωθεί το εκλογικό αποτέλεσμα μέχρι να εξαλειφθούν όλες οι αμφιβολίες. Παρά το σκάνδαλο για διαφθορά και τις απαγορεύσεις των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, ο Ερντογάν βγήκε νικητής στις εκλογές, κερδίζοντας τη δημαρχία σε Άγκυρα και Κωνσταντινούπολη.